Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι με το Sava Citizen. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τις ζώνες μάχης. Σήμερα, όπως είπαμε στην αρχή, θα μιλήσουμε για τη ζώνη μάχης. Τι είναι η ζώνη μάχης, τι μπορεί να μας προσφέρει, πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα, όπως λέμε και για τα υπόλοιπα υλικά. Και στο τέλος θα παρουσιάσω τη δικιά μου ζώνη μάχης, γι' αυτό μείνε και μέχρι το τέλος. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι τώρα, να μην το ξεχάσεις μετά. Λοιπόν, τι είναι η ζώνη μάχης? Η ζώνη μάχης είναι ένα κομμάτι ατομικού εξοπλισμού, του οποίου ο σκοπός είναι να υποστηρίζει το χρήστη του. Ουσιαστικά τον βοηθάει να μεταφέρει μαζί του τα ελάχιστα αναγκαία που θα πρέπει να έχει πάνω του. Αυτό βέβαια αλλάζει από ειδικότητα σε ειδικότητα και τι θέλω να πω με αυτό. Άλλο στήσιμο θα κάνει ένας αστυνομικός σε μια ζώνη, άλλο στήσιμο θα κάνει ένας στρατιωτικός και ακόμα και στα σώματα ασφαλείας διαφέρουν μετά και από σώμα σε σώμα μέσα σε αυτά και τι θέλω να πω. Άλλο στήσιμο θα κάνει ένας πεζικάριος και θα χρησιμοποιήσει άλλο είδος ζώνης από ό,τι θα κάνει ένας των ειδικών δυνάμεων μιας ειδικής μονάδας. Τέλος πάντων, το ίδιο ισχύει και για την αστυνομία. Όπως είπαμε, ο σκοπός μιας ζώνης μάχης είναι να υποστηρίζει το χρήστη της. Και πώς το καταφέρνει αυτό? Σου δίνει τη δυνατότητα να βάλεις πάνω τον εξοπλισμό σου στρατηγικά, ας πούμε, τοποθετώντας τις θήκες σου, ό,τι υλικά χρειάζεσαι, ώστε να έχεις άμεση πρόσβαση με αυτά και να ελαχιστοποιήσεις το χρόνο αντίδρασης, παραδείγματος χάρη να τοποθετήσεις γεμιστήρες του πιστολιού σου σε τέτοια θέση, ώστε να σε βοηθάει στην αλλαγή γεμιστήρα να γίνεται πιο γρήγορα. Πάμε τώρα να δούμε τη δικιά μου ζώνη. Η ζώνη που χρησιμοποιώ εγώ είναι τη Elmon. Εδώ να κάνω ένα μικρό disclaimer, δεν συνεργάζομαι με την Elmon. Ό,τι υλικά σας έχω δείξει σε βίντεο, τα έχω αγοράσει μόνος μου, τα έχω πληρώσει όλα. Είναι υλικά τα οποία μου αρέσαν και γι' αυτό τα πήρα. Η ζώνη λοιπόν που έχω είναι τη Elmon, είναι από 1000 κορντούρα, 100% nylon. Μπροστά, όπως βλέπετε, έχει το σύστημα Cobra, είναι Chalpine, πιστοποιημένο. Πάμε να την απλώσουμε λίγο, τη ζώνη. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τα δεξιά προς τα αριστερά. Στα δεξιά έχω μία πιστολοθήκη, είναι custom, είναι από το Fast React Kydex Holster. Θα έχω το link από το Instagram κάτω στην περιγραφή. Πολύ καλές θήκες, με μίλισπεκ υλικά, καλό Kydex, είναι για CZP-10C, είναι το σκοπευτικό μου πιστόλι. Εδώ να πούμε ότι έχει 3 σημεία ασφάλειας, 1, 2, 3. Πιο αριστερά έχω μια θήκη για ένα καπνογόνο ή 2 που χρησιμοποιώ είτε σε εκπαιδεύσεις είτε στο Airsoft. Δεν είναι κάποια συγκεκριμένη εταιρεία αυτό που θυμάμαι. Έχω άλλο ένα φαρμακείο της Elmon, είναι κάτι που αγόρασα τώρα αυτές οι 2 θήκες. Μέσα σε αυτό το φαρμακείο αλήθεια είναι ότι έχω μόνο υλικά massive bleeding και για τους αεραγωγούς. Δίπλα έχω ένα τσαντάκι, μια θήκη η οποία λέγεται απόρριψης γεμιστήρων. Ουσιαστικά εδώ μέσα βάζεις γεμιστήρες σου, αλλά είναι μια θήκη για μένα που είναι γενικής χρήσης, μπορείς να βάλεις εδώ μέσα τα πάντα γενικότερα. Να μαζέψεις πράγματα από κάτω, να βάλεις το νερό σου. Το μεγαλύτερο κομμάτι που έχω χρησιμοποιήσει εγώ είναι για να κουβαλάει ένα μπουκαλάκι νερό σε καμιά εκπαίδευση, καμιά έξτρα γεμιστήρα άμα θέλω να πάρω κάτι μαζί μου παραπάνω. Γενικά φοράει τα πάντα. Είναι τη Elmon και αυτή. Ωραία θήκη. Διπλώνει.
μαζεύει, δεν πιάνει και χώρο, είναι ό,τι πρέπει. Πιο αριστερά έχω μία θήκη για γεμιστηριοθήκη 556 και δύο γεμιστηριοθήκες για τις γεμιστήρες του πιστολιού μου. Όπως βλέπετε, είναι insert με Kydex, θα τις αλλάξω. Δεν είμαι καθόλου ικανοποιημένος. Δεν είναι κάποια συγκεκριμένη εταιρεία. Από κάτω, όπως βλέπετε μπροστά, έχω ένα τουρνικέ μέσα σε μια ελαστική θήκη. Και δεν νομίζω να δείξαμε στην αρχή το D-Ring. Μπροστά, δίπλα από το Cobra, έχει και το D-Ring, Mil-Spec και αυτό. Η συγκεκριμένη ζώνη, όπως βλέπετε, είναι με velcro εσωτερικά. Έχει το δεύτερο κομμάτι της, που είναι το inner belt, η εσωτερική ζώνη ουσιαστικά που μπαίνει στο παντελόνι, κουμπώνει και έρχεται και ασφαλίζει μετά η ζώνη πάνω σε αυτό. Αυτό σου δίνει σταθερότητα, άνεση, δεν ανεβοκατεβαίνει η ζώνη, μπορεί να το παθαίνεις με άλλες ζώνες. Άμα κάποιος τρέχει κάποια άλλη ζώνη μπορεί να το έχει πάθει. Γενικότερα αυτό είναι το setup που χρησιμοποιώ, αυτό παίρνω στο σκοπευτήριο, αυτό παίρνω στις εκπαιδεύσεις. Τώρα, αν θέλω να βάλω, να έχω άλλο ένα τσαντάκι, κάποια ακόμα πράγματα μαζί μου, τοποθετώ ένα τσαντάκι γενικής χρήσης. Το συγκεκριμένο παραδείγματος χάρη είναι της Warrior Assault. Τοποθετώ και αυτό ή κάποιο μικρότερο, αναλόγως το τι θέλω, για να πάρω και άλλα υλικά μαζί μου. Αυτή λοιπόν ήταν η ζώνη μάχης μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι υγιείς. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Αφήστε μου και ένα σχόλιο αν σας άρεσε το βίντεο, όπως είπαμε, και τι άλλο έχετε να μου προτείνετε. Και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.